ακριβώς υλοποιείται στην πράξη η πρωτοβουλία του Διοικητικού Συμβουλίου της Πασαριές, έτσι ώστε να καταφέρουμε να φέρουμε σε επαφή τους Έλληνες αλλά και τους ομογενείς μας μέσα από μια παγκόσμια καμπάνια με τα ελληνικά προϊόντα και βέβαια μέσα από αυτή την προσπάθεια να βοηθήσουμε και τους Έλληνες παραγωγούς αλλά να βοηθήσουμε και την δική μας οικονομία. Βεβαίως, πέραν από τις εικόνες που ταξιδεύουν παγκόσμια, αλλά έχουμε πάρει και πρωτοβουλίες για να κάνουμε εκθέσεις και στο εξωτερικό για τον ίδιο ακριβώς σκοπό και στόχο. Είναι 40 εκθέτες, παραγωγοί οι οποίοι έχουν καθετοποιήσει την παραγωγή τους και έχουν δημιουργήσει υπεραξία στο προϊόν τους και γι' αυτό τους βοηθάμε, γιατί είναι και ένα παράδειγμα προς μίμηση, γιατί με τέτοια παραδείγματα θα επικοινωνηθεί η αγροτική μας οικονομία και θα φέρει και τα θεμητά αποτελέσματα για τη δική μας οικονομία. Είναι λοιπόν 40 παραγωγοί και μικρές τοπικές επιχειρήσεις. Ακριβώς αυτό προσπαθούμε να περάσουμε το μήνυμα μέσα από μια διεύρυνση της καταναλωτικής παιδείας και συμπεριφοράς, γιατί σε μερικές περιπτώσεις μπορεί τα ελληνικά προϊόντα να είναι και πιο ανταγωνιστικά από τα εισαγόμενα, αλλά σε μερικές περιπτώσεις μπορεί και αυτό να μην συμβαίνει, γιατί λόγω των προβλημάτων του κόστους παραγωγής είναι πιο ακριβά, όμως αξίζει τον κόπο και ο Έλληνας το κάνει αυτό, θα προτιμάει τα ελληνικά και ο Έλληνας όχι μόνο στην Ελλάδα όπως σας προείπα, αλλά σε όλο τον κόσμο. Πάρε,